Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε και απόψε στην εκπομπή μας. Ο σημερινός μας καλεσμένος είναι ο κύριος Βασίλης Σιδηρόπουλος, ερευνητής, συγγραφέας, γνώριμος δικός μας και δικός σας. Καλώς ήρθατε, κύριε. Είπαμε και παλιότερα με αφορμή το βιβλίο σας, Πορείες θανάτου και ζωής, και ουσιαστικά φωτίσαμε μια αθέατη πλευρά της ελληνικής ιστορίας μέσω του βιβλίου, αυτήν του Αντάρτικου του Πόντου. Συνεχίζεται το Αντάρτικο. Όταν αυτοί οι άνθρωποι, οι τουρκόφωνοι πόντοι, ήρθαν στην Ελλάδα, προσπάθησαν να χτίσουν τις ζωές τους στην... Όμως η ιστορία συνεχίζεται. Συνεχίζεται και πέρα από το Αντάρτικο. Όταν αυτοί οι άνθρωποι, οι τουρκόφωνοι πόντοι, ήρθαν στην Ελλάδα, προσπάθησαν γεγονότα όχι όπως τα ήθελα να τα παρουσιάσω εγώ, αλλά όπως μου μεταφέρθηκαν. Και με αυτήν τη φράση θα ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας, που θα έχει πορείες θανάτου και ζωής στην εμφύλια διαμάχη. Καταρχάς να σας ρωτήσω ποιοι ήταν οι πρόγονείς σας, ποιες ήταν οι πεποιθήσεις τους. Είναι ένα πόνημα που καταγράφει την ιστορία από τα λόγια αυτών που τη ζήσανε. Στην εξυγίανση του αστικού του τοπίου και των μέσων μαζικής μεταφοράς μέσω της βιώσιμης κινητικότητας. Η βιώσιμη κινητικότητα λοιπόν είναι το απόψινό μας θέμα και καλεσμένος μας είναι ο κύριος Αλέξανδρος Νικήτας, συγκοινωνιολόγος και καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Λονδίνου. Το βίντεο που παρακολουθήσατε είναι ένα από τα εκατοντάδες που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο από τις δημοτικές κοινότητες της χώρας μας, οι οποίες έχουν προχωρήσει στην εξυγίανση του αστικού τους. Η κινητικότητα είναι καλό να μπει στην καθημερινότητα των Ελλήνων πολιτών. Οι Έλληνες ζητούν τη δημιουργία νέων ή την αναβάθμιση των υφιστάμενων υποδομών αστικών συγκοινωνιών. Θέλει να επενδύσει στην βιώσιμη κινητικότητα. Ζητούν τη δημιουργία νέων ή την αναβάθμιση των υφιστάμενων υποδομών αστικών συγκοινωνιών.